Καλωσορίσατε στο Rainbow Plan. Πάμε να μάθουμε γεωγραφία της 5ης Δημοτικού. Είμαστε στην ενότητα Α, οι χάρτες, ένα εργαλείο για τη μελέτη του κόσμου και θα δούμε και τα 5 κεφάλαια της ενότητας αυτής. Στην ενότητα αυτή θα μάθετε για το χάρτη, τα είδη των χαρτών, την ταυτότητα, τίτλο και υπόμνημα του χάρτη, την κλίμακα του χάρτη και τον προσανατολισμό με τη βοήθεια του χάρτη. Κάποια κείμενα έχουν επεξεργαστεί πολύ λίγο για τις ανάγκες του βίντεο. Κεφάλαιο 1. Ο χάρτης. Το εργαλείο που θα χρησιμοποιήσετε για να επικοινωνήσετε και να σχεδιάσετε μία εκδρομή σας είναι ο χάρτης. Κάθε χάρτης απεικονίζει τη μορφή που έχει ένα μέρος της επιφάνειας της γης, όσο μικρό ή μεγάλο και αν είναι αυτό. Αναπαριστά την πραγματικότητα που υπάρχει γύρω μας, δηλαδή τις φυσικές ομορφιές και τα ανθρώπινα δημιουργήματα. Η απεικόνιση γίνεται με διάφορα σύμβολα που όλοι οι άνθρωποι μπορούν να καταλάβουν. Πολλές εικόνες απεικονίζουν ομορφιές ενός τόπου, όμως μόνο μία από αυτές μπορεί να σε βοηθήσει να επικοινωνήσεις με τους φίλους σου. Είναι αυτή που περιλαμβάνει πληροφορίες για τις φυσικές ομορφιές και τα ανθρώπινα έργα που υπάρχουν στην περιοχή. Τα τοπία που υπάρχουν γύρω μας, καθώς περνούν τα χρόνια, αλλάζουν συνεχώς μορφή. Ένα μικρό βουνό μπορεί να εξαφανιστεί και στη θέση του να γίνει ένας μεγάλος δρόμος, τα νερά της βροχής ίσως δημιουργήσουν ένα μικρό χήμαρο, ένας ισχυρός σεισμός πιθανόν να ανοίξει ρήγμα ή να καταστρέψει ένα ανθρώπινο έργο, ένα ηφαίστειο με τη λάβα του ίσως δημιουργήσει ένα μικρό νησί και άλλα. Όλες αυτές οι αλλαγές διαμορφώνουν την επιφάνεια της γης και μπορούν να απεικονιστούν σε ένα χάρτη. Επομένως ο χάρτης είναι το εργαλείο που μας βοηθά να μελετήσουμε τη μορφή ενός τοπίου. Με το χάρτη, δηλαδή, οι άνθρωποι αναπαριστούν τοπία της γης. Επικοινωνούν. Απεικονίζουν τις αλλαγές που γίνονται πάνω στη γη. Τα είδη χαρτών. Οι χάρτες απεικονίζουν την Ελλάδα, αλλά ο καθένας μας δίνει διαφορετικές πληροφορίες για τη χώρα μας. Υπάρχουν χάρτες που είναι βασικοί για κάθε τόπο, αφού μας δίνουν πληροφορίες για τη μορφή του εδάφους και για τα έργα των ανθρώπων πάνω σε αυτό. Οι χάρτες αυτοί ονομάζονται γενικοί. Υπάρχουν επίσης και χάρτες που αναφέρονται σε ένα χαρακτηριστικό θέμα, που μπορεί να ενδιαφέρει μόνο ορισμένους ανθρώπους. Διαφορετικοί χάρτες ενδιαφέρουν έναν ναυτικό, έναν πεζοπόρο, έναν άνθρωπο που χρησιμοποιεί το μετρό ή τις αστικές συγκοινωνίες, ή κάποιον που θέλει να μάθει τις μεταβολές της θερμοκρασίας σε έναν τόπο. Οι χάρτες αυτοί ονομάζονται θεματικοί. Οι περισσότεροι χάρτες συνήθως είναι γενικοί χάρτες. Αυτός ο χάρτης παρουσιάζει βασικά στοιχεία για τη χώρα μας, όπως βουνά, νησιά, ποτάμια και άλλα και ονομάζεται γεωμορφολογικός χάρτης. Αυτός ο χάρτης δίνει μεγαλύτερη σημασία στα ανθρωπογενή χαρακτηριστικά, όπως οι πόλεις, τα λιμάνια, οι δρόμοι και άλλα, και ονομάζεται πολιτικός χάρτης. Αυτός ο χάρτης, ο οποίος παρουσιάζει τα κύρια προϊόντα που καλλιεργούνται στη χώρα μας, είναι ένας θεματικός χάρτης και ονομάζεται χάρτης παραγωγής προϊόντων. Οι χάρτες που παρουσιάζουν δρόμους, οικοδομικά τετράγωνα, πάρκα της πόλης και άλλα, είναι οι αστικοί χάρτες. Οι χάρτες που παρουσιάζουν αρχαιολογικούς τόπους και μνημεία είναι οι ιστορικοί χάρτες. Οι χάρτες που παρουσιάζουν τις πορείες του Αποστόλου Παύλου και τους Αγίους τόπους είναι οι θρησκευτικοί χάρτες. Εκτός από αυτές τις ομάδες χαρτών υπάρχουν και άλλες κατηγορίες που δίνουν ποικίλες πληροφορίες, όπως οι οδικοί χάρτες, οι κλιματικοί χάρτες, οι μετεωρολογικοί και άλλοι. Πληροφορίες για την ίδια περιοχή βρίσκονται σε διαφορετικούς χάρτες. Άρα, εάν θέλουμε να μελετήσουμε μια περιοχή, θα πρέπει να έχουμε όχι μόνο γενικούς, αλλά και αρκετούς θεματικούς χάρτες της. Η ταυτότητα του χάρτη, τίτλος και υπόμνημα. Γνωρίζουμε ότι κάθε άνθρωπος έχει την ταυτότητά του, η οποία περιέχει ορισμένα στοιχεία που αφορούν αποκλειστικά τον ίδιο, τον κάτοχο της ταυτότητας. Με την ίδια λογική φτιάχνουμε και την ταυτότητα κάθε χάρτη, έτσι ώστε όταν το χρειαζόμαστε να ξέρουμε πώς θα τον αναζητήσουμε. Ο τίτλος του χάρτη. Ο τίτλος είναι μια χαρακτηριστική φράση, η οποία δηλώνει το περιεχόμενο του χάρτη και επομένως αποτελεί στοιχείο της ταυτότητάς του. Το υπόμνημα του χάρτη. Ο χάρτης είναι ένα εργαλείο που μας δίνει πληροφορίες για έναν τόπο. Για να απεικονίζουμε ευκολότερα αυτές τις πληροφορίες, χρησιμοποιούμε αντί για λέξεις σύμβολα και χρώματα, το καθένα από τα οποία αντιστοιχεί σε ένα συγκεκριμένο στοιχείο του τόπου που απεικονίζει ο χάρτης. Τα σύμβολα και τα χρώματα αυτά σχηματίζουν ένα χαρτογραφικό αλφάβητο, με το οποίο μπορούμε να διαβάζουμε τους χάρτες σε όποια γλώσσα και αν είναι γραμμένοι, και αποτελούν το υπόμνημα του χάρτη. Η ταυτότητα του χάρτη, κλίμακα. Στο χάρτη η απόσταση μεταξύ Σπάρτης και Αθήνας είναι μερικά εκατοστά, δηλαδή πολύ μικρότερη από την πραγματική απόσταση που έχουν οι δύο πόλεις στην επιφάνεια της γης.
Ο χαρτογράφος, για να μπορέσει να τοποθετήσει μια περιοχή της γης πάνω σε ένα χάρτη, τη σχεδιάζει πολύ μικρότερη από το μέγεθος που έχει στην πραγματικότητα. Τη σχεδιάζει δηλαδή υποκλίμακα. Στο χώρο του υπομνήματος του χάρτη υπάρχει ένα κλάσμα με μεγάλο παρανομαστή, ο οποίος μας πληροφορεί πόσες φορές είναι μικρότερη η περιοχή στο χάρτη από ό,τι είναι στην επιφάνεια της γης. Για παράδειγμα, κλίμακα 1 προς 1 εκατομμύριο, δηλώνει ότι η απόσταση 1 εκατοστού επάνω στο χάρτη αντιστοιχεί με απόσταση 1 εκατομμυρίου εκατοστών στο έδαφος. Η κλίμακα ενός χάρτη είναι ένας αριθμός που δείχνει πόσες φορές είναι μικρότερη μια περιοχή πάνω στο χάρτη από το μέγεθός της στην επιφάνεια της γης. Κάθε χάρτης μας δίνει λιγότερες ή περισσότερες πληροφορίες για την περιοχή ενός μέρους. Όταν ο χάρτης δείχνει πολλές λεπτομέρειες, λέμε ότι η κλίμακά του είναι μεγάλη, ο παρανομαστής μικραίνει, ενώ όταν η κλίμακα μικραίνει, ο παρανομαστής μεγαλώνει, ο χάρτης μας δείχνει λιγότερες λεπτομέρειες. Προσανατολισμός. Όταν κάποιος μας αναφέρει που βρίσκεται χρησιμοποιώντας ένα συγκεκριμένο σημείο, λέμε ότι ορίζει τη σχετική θέση του ως προς το σημείο αυτό. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να προσδιορίσουμε τη θέση μιας πόλης ή περιοχής σε σχέση με μια άλλη. Σήμερα για τον προσανατολισμό μας χρησιμοποιούμε τα σημεία του ορίζοντα. Είναι ένας τρόπος που τον έχουν δεχθεί όλοι οι άνθρωποι και έτσι μπορούμε να προσδιορίζουμε τη θέση μας κάθε στιγμή, όταν υπάρχει ανάγκη. Ας βρούμε πως προσδιορίζουμε τα σημεία του ορίζοντα. Η ανατολή του ήλιου δηλώνει το ξεκίνημα μιας νέας ημέρας. Το πρωί στο προαύλιο του σχολείου τίνουμε το δεξί μας χέρι προς το μέρος που ανατέλει ο ήλιος. Το πρόσωπό μας τότε θα κοιτά το βορρά, η πλάτη μας θα είναι στραμμένη προς το νότο και το αριστερό μας χέρι θα δείχνει τη δύση. Ο ίδιος προσανατολισμός ισχύει και στους χάρτες, όπου ο βορράς σημειώνεται με ένα βέλος και το γράμμα Β. Κάθε χάρτης είναι προσανατολισμένος, δηλαδή δείχνει τα 4 σημεία του ορίζοντα. Το πάνω μέρος του είναι ο βορράς, το κάτω μέρος είναι ο νότος, δεξιά βρίσκεται η ανατολή και αριστερά η δύση. Η πυξίδα. Η πυξίδα είναι ένα όργανο που μας βοηθάει να προσανατολιζόμαστε. Ο βορράς είναι το σημείο του ορίζοντα που δείχνει πάντα η μαγνητική βελόνα της πυξίδας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και σας περιμένουμε στο επόμενο μάθημα.